Το μοντέλο ξενοδοχείου που με ενδιέφερε να μελετήσω για αυτή την έκθεση είναι το Θέρετρο. Το Θέρετρο είναι ένα ιδιαίτερο κτίριο, γιατί είναι το μοναδικό κτίριο στο οποίο πηγαίνουμε για να χαρούμε τη φύση. Και αυτό με ενδιέφερε σαν μία μικρή, αντίφαση, ότι πάμε σε ένα κτίριο για να χαρούμε την παραλία. Βέβαια, αυτό συνέβαινε κατεξοχήν στην Ελλάδα στη δεκαετία του 50 και του 60, όπου ήταν αυτό το κοσμικό θέατρο που όλος ο κόσμος ονειρευόταν να πάει, που του παρήγε τις σύγχρονες ανέσεις. Από τότε έχει αλλάξει κάπως η κατάσταση και η Αθήνα έχει γίνει μια πάρα πολύ πυκνοκατοικημένη πόλη και το ιδανικό, κατά κάποιο τρόπο, της ξεκούρασης έχει μετατοπιστεί από το Θέρετρο στην έρημη παραλία. Δηλαδή, πια ο κάτοικος της πόλης δεν ψάχνει να βρει το κοσμικό κτίριο, αλλά ψάχνει και τη συγκέντρωση του κόσμου, αλλά ψάχνει να βρει την ερημιά και την απομόνωση. Σκεφτόμουν λοιπόν αυτό το ξενοδοχείο σαν ένα αστικό κτίριο, ένα κτίριο στο κέντρο της πόλης, το οποίο ονειρεύεται μια έρημη παραλία. Και πώς, σιγά σιγά από ένα τσιμεντένιο κενό κτίριο αρχίζει να γίνεται ξενοδοχείο. Σκεφτόμουν ότι ο μόνος τρόπος που συνήθως κατοικούμε σε ένα εγκαταλελειμμένο κτίριο είναι η κατάληψη. Η ιδέα της κατάληψης με ενδιέφερε κυρίως γιατί θυμίζει λίγο τον τρόπο που πάμε σε μια παραλία και απλώνουμε την πετσέτα μας. Δηλαδή, πιάνουμε ένα χώρο από μόνοι μας, ελεύθερα, χωρίς να μας υποδείξει κάποιος ότι κάτσε εδώ ή κάτσε εκεί. Αυτή είναι η ιδέα της έρημης παραλίας, χωρίς ομπρέλες, χωρίς οργάνωση. Έτσι είναι κάπως και οι καταλήψεις, που πάει ο κόσμος, βρίσκει ένα κτίριο άδειο και διαλέγει ποιο δωμάτιο θα μείνει. Αυτό το ξενοδοχείο πιθανώς να λειτουργούσε με έναν παρόμοιο τρόπο. Δηλαδή, να πηγαίνει στη ρεσεψιόν, να σου δίνει το κλειδί, το οποίο μπορεί να ανοίξει ένα δωμάτιο, αλλά όποιο δωμάτιο θες εσύ, Με αυτά τα στοιχεία συνέθεσα το ξενοδοχείο Μπλε Κύμα, έχοντας υπόψη μου αυτή την αίσθηση ελευθερίας που αποζητά κανείς στις διακοπές ή ακόμα και μέσα στην πόλη. Σκέφτηκα μία μονάδα κατασκευής που δανείζεται το σχήμα της από τα κύματα. Είναι μία διπλή καμπύλη, η οποία αν επαναληφθεί φτιάχνει μία κυψέλη, κατοικίας και στη συνέχεια μπορεί να φτιάξει ένα πλέγμα. Αυτό το πλέγμα αρχίζει και μοιάζει με ένα πολυόροφο κτίριο. Είναι ένα κτίριο το οποίο φαντάζομαι ότι σχεδόν θα μπορούσε να λειτουργήσει σαν ταξιδιωτικός προορισμός.